Πώς το βλέπεις με εμάς? Τι εννοείς? Πότε ήρθες? Έχω καμιά ώρα. Πέρασες καλά? Α, εντάξει. Δεν κοιμάσαι? Εσύ τι λες? Γιατί? Με ξύπνησε ο κολόγερος με τις φωνές του. Ναι, τον άκουσα κι εγώ. Βλέπει τηλεόραση τώρα. Είναι και κουφό τρομάρα του. Ναι, ο πορνόγερος. Γιατί με κοιτάς έτσι? Τίποτα. Λέγε. Νομίζω ότι έτσι θα μοιάζεις όταν γεράσεις. Δεν έχω πρόβλημα, πάρω ό,τι θες. Λέω να πάρουμε πίτσα. Θες να μείνουμε μαζί? Ναι, βέβαια. Αλλά δεν μπορώ τώρα. Άσε με λίγο να μιλήσω με τη μάνα μου. Έλα. Τι κάνεις? Πότε θα έρθεις? Μάλιστα. Καλά είμαι. Μπα, τίποτα φοβερό. Για ένα καφέ είχα πάει με την Όλγα. Ναι, της το είπα. Τι της είπα? Της είπα για μας. Έπρεπε. Τώρα πολύ αργά όμως. Ναι. Καλά. Άντε, γεια. Αύριο έρχεται η μητέρα μου και επειδή με ρωτάει συνέχεια για μας, έλεγα μήπως να τρώγαμε όλοι μαζί. Δεν ξέρω. Ντρέπομαι. Δεν το αφήνουμε για άλλη φορά. Τι κάνεις? Οπ. Καλά, εσύ? Καλά. Ο Σοκράτης, ο Ανδρέας. Χάρηκα. Κι εγώ. Βολτά. Ναι, πάνω να δεις τον Γιώργο, πάμε σινεμά. Ωραία. Μεσημεριάτικα, ε. Είναι παιδικό. Λοιπόν, γιατί δεν έρχεστε αύριο το μεσημεράκι για καφεδάκι? Ωραία ιδέα. Αλλά ο Γιώργος δεν θα μπορεί, αύριο θα είναι εκτός. Οκ. Έχεις τίποτα πάλι για κουβάλιμα? Όχι, όχι, τέρμα για καρύες. Ευτυχώς. Καλά να περάσετε. Κι εσείς, γεια, χάρηκα. Είπε και η Ηλίας να πούμε με τη Μαρία. Ξέρεις, για κάνα ποτάκι. Να μένουμε μέσα, καλύτερα να δούμε κανένα DVD. Έλα ρε μωράκι, πλάκα θα έχει. Δεν θέλω. Καλά. Αν είναι, πάμε για λίγο. Καλά είσαι? Ναι, εσύ? Ναι. Ήθελα να σου πω κάτι. Μίλησα στη μάνα μου και... Για μας. Ναι. Και της είπα ότι χωρίσαμε. Γιατί? Με είχε πρίξει τις ερωτήσεις. Και ποια είναι αυτή, και ποιοι είναι οι γονείς της, και όλο στο τηλέφωνο σε παίρνει μεσημεριάτικα. Από το να με πρίζει με ερωτήσεις, της είπα ότι χωρίσαμε. Καλύτερα. Για να είμαστε πιο ήρεμοι έτσι. Μάλιστα. Θυμωσές? Όχι. Για να είμαστε πιο ήρεμοι, το είπα. Τι κάνεις? Αφού δεν πήγα πουθενά, είπα να τον βλέπω από το παράθυρο. Εσύ?
Εγώ είπα να πλύνω τη μοναδική γυναίκα της ζωής μου. Την Πέσπα. Είναι η μόνη γυναίκα που θα πήγαινα μαζί της. Αλλά τύχεις. Είναι γκέι. Δεν είσαι καλά, ε? Όχι. Ούτε κι εγώ. Ταιριάζουμε τελικά. Ο Ανδρέας. Αλλάζει πάνω στη μάνα του. Άψογα. Ευτυχώς που κάνουμε και σεξ, αλλιώς ορκιζόμουν ότι τη βλέπει πιο συχνά η γυναίκα από ό,τι εμένα. Πάμε για θαλασσινά. Δεν γαμιέται. Ο Γιώργος. Τα σιχαίνετε, τα μαλάκια. Εξάλλου θα ήταν κανιβαλισμός. Πάμε. Λείπει. Δυο μέρες. Κάποτε τη θλίψη μου γελούσα. Έτρεμα όταν με συναντούσα. Άντεχα όλα όσα δεν μπορούσα. Ένιγμα κρυμμένο που το ζούσα. Κάποτε η άνοιξη ήταν κρίμα. Άλλωστε η αγάπη ήταν χρήμα. Φύλαγα τα λάθη μου στο ψέμα. Και κρυβά τα θέλω μου από μένα. Κάποτε εχθρός ήταν ο χρόνος. Έσβηνα το κάθε βράδυ μόνο. Έντυνα τη μέρα με ένα βάρο. Ήξερα μου έλειπε το θάρρος. Κάποτε η άγνοια με μεθούσε. Με πνιγε και με κατρακυλούσε. Έδιωχνα την τύχη και γελούσε. Κάθε μου στιγμή παραφυλούσε. Θέλεις να κοιμηθείς μαζί μου? Θέλω. Το γέλιο σου το έντυσα. Μια σκέψη και το έζησα. Εικόνα που μου θύμισε πως πάνω από ψιθυρίζει η άνοιξη και ήλιο μου μυρίζει. Να κοιτώ το χρόνο με στα μάτια. Περπατώ κρυμμένα μονοπάτια. Τώρα πια το ψέμα είναι κρίμα. Σήμερα η σκέψη είναι από πείμα. Γύρεψα τη φράση να σ' αντέξει. Και η σιωπή είναι η μόνη λέξη.